Θέλω να καλημερίσουμε τον κύριο Παναγιώτη Παπαϊωάννου, τον γνωστό δικηγόρο και διδάκτρο εγκληματολογίας. Καλή σας μέρα, κύριε Παπαϊωάννου. Καλή σας ημέρα, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Και εμείς, τον κύριο Ασκητή, διδάκτρο ψυχιατρικής του Πανεπιστημίου Αθηνών. Τι κάνετε, κύριε Ασκητή, καλή σας μέρα. Καλημέρα και εγώ σας ευχαριστώ θερμά για την πρόσκλησή σας. Και την κυρία Κέλλη Ιωάννου, ελέκτρος εγκληματολογίας, διευθύντρια του Διεθνούς Ινστιτούτου Κυβερνοασφάλειας. Μας έχει βοηθήσει πάρα πολλές φορές στις συζητήσεις μας. Καλή σας μέρα, κυρία Ιωάννου. Καλημέρα σε όλους. Είχα βάλει κεντρικό άξονα στην κουβέντα μας την ιστορία με τον συγγραφέα των παιδικών παραμυθιών που λερώνονται τα παιδικά παραμύθια από όλα αυτά που ακούμε αυτές τις ημέρες. Θέλω όμως, επειδή προκύπτουν καινούργια πράγματα και χθες ακούσαμε για το παιδάκι του 17χρονου που βρέθηκε με μια σφαίρα χτυπημένο εδώ σε περιοχή της Αττικής, θέλω να ρωτήσω τον κύριο Παπαϊωάννου. Εδώ προκύπτει το εξής, κύριε Παπαϊωάννου. Το παιδί αυτό βρέθηκε χτυπημένο, το βρήκε ένας περαστικός. Είναι μια οικογένεια που έχει 8 παιδιά. Το ένα φέρεται να έχει πεθάνει στο τζάκι. Το 14χρονο κατηγορείται τώρα και ομολόγησε ότι σκότωσε τον αδερφό. Και υπήρχαν καταγγελίες στο χαμόγελο του παιδιού για κακοποίηση στην εισαγγελέα και δεν έγινε τίποτα. Θέλω να δούμε την κάρτα από το χαμόγελο του παιδιού και να σας ρωτήσω μετά πότε γίνεται κάτι. Ελάτε. Αν δεν την έχουμε την κάρτα από το χαμόγελο του παιδιού. Εντάξει, πάμε να τη δούμε. Ναι, πάμε. Ιουνίου 2021 λάβαμε ανώνυμη αναφορά και βάσει των πληροφοριών που μας δόθηκαν, 8 παιδιά τα οποία διέμεναν στην περιοχή της Δυτικής Αττικής υφίστανται σωματική κακοποίηση από τον πατέρα και παραμέληση και από τους δύο γονείς τους. Η αναφορά αυτή εστάλει αυθημερών από το χαμόγελο του παιδιού στην αρμόδια εισαγγελία προς διερεύνηση. 19 Απριλίου του 2022, στην Εθνική Γραμμή για τα Παιδιά SOS 1056, λάβαμε και πάλι ανώνυμη αναφορά για την ίδια οικογένεια, βάσει της οποίας μας ανέφεραν σωματική κακοποίηση και παραμέληση από τους γονείς τους, καθώς και ότι τα ανήλικα παιδιά δεν πηγαίνουν σχολείο. Στις 20 Απριλίου 2022, εστάλει και πάλι αναφορά στην αρμόδια εισαγγελία με την ένδειξη του επίγοντος. Κάτι φωνάζει πάλι εδώ. Και έχουμε ένα νεκρό παιδί 17 ετών. Έχουμε ένα 14χρονο που ομολογεί ότι αυτό το έχει κάνει. Σήμερα θα απολογηθεί στον ανακριτή και σήμερα θα γίνει και νεκροτομή. Αν ισχύει ότι το παιδί το νεκρό έχει 2 τραύματα, προφανώς δεν ήταν κατά λάθος. Και δεν ξέρω και αν η σωματοδομή του μικρού είναι κατάλληλη για να κάνει ένα τέτοιο χτύπημα. Κύριε Παπαϊωάννου, τι λέτε, γιατί δεν έκανε τίποτα η εισαγγελία? Η πρόληψη. Σε επίπεδο πρόληψης έχουμε χάσει το παιχνίδι. Το κλασικό παράδειγμα αυτό δείχνει το ότι έχουμε χάσει το παιχνίδι. Τίνουμε να χάσουμε το παιχνίδι. Δεν γίνεται να απευθύνονται επίσημες καταγγελίες μία και δύο και τρεις φορές και να μην ενεργοποιούνται οι υπηρεσίες. Βέβαια, να ξέρουμε το ότι η εισαγγελία είναι μία υπηρεσία η οποία έχει τρομακτικά πολλές αρμοδιότητες και το πρώτο που θα πούνε είναι το ότι δεν φτάνουμε να επιληφθούμε σε όλες τις περιπτώσεις. Αυτό είναι αλήθεια. Άρα η απάντηση, κύριε Παπαϊωάννου, είναι ότι δεν είναι αρκετοί οι εισαγγελείς και δεν φτάνουν να ερευνήσουν την κάθε καταγγελία. Δεν είμαι ο αρμόδιος να τη δώσω, αλλά θα ακουστεί αυτό και μπορώ να το επιβεβαιώσω. Πάντως δεν μας αρκεί. Δεν μας ενδιαφέρει αν φτάνει κανείς ή αν δεν φτάνει. Το θέμα είναι τι έχει κάνει, τι ενέργειες έχει κάνει για να μπορέσει να ελέγξει και εκεί πλέον εκφεύγει τη εισαγγελία. Γιατί η εισαγγελία δίνει την εντολή. Αυτός που πηγαίνει να ελέγξει ξέρει. Να ελέγξει. Σωστό. Και αν ελέγξει και διαπιστώσει, μπορεί να προστατευτεί το θύμα, είναι εύκολο να αφαιρεθεί από το περιβάλλον, είναι εύκολο να απομακρυνθεί ένας κακοποιητής μέσα από την οικογένεια. Οι νόμοι υπάρχουν. Το ζήτημα είναι, έχουμε τις υποδομές να τους εφαρμόσουμε τους νόμους. Είναι έτσι όπως το λέτε. Θέλω ένα σχόλιο και από τον κύριο Ασκητή και από την κυρία Ιωάννου για να προλάβουμε να δούμε και το θέμα του συγγραφέα. Κύριε Ασκητή, τι γίνεται πάλι τώρα εδώ? Κοιτάξτε. Νομίζω ότι συνεχώς βλέπουμε μια κακή εικόνα της κοινωνίας, κυνηγάμε το πρόβλημα, αλλά ουσιαστικά να λύσουμε το πρόβλημα δεν φτάνει, όπως πόθηκε σωστά τον κύριο Παπαϊωάννου, να δούμε την πραγματικότητα, την πηγή των προβλημάτων, που είναι η ίδια η οικογένεια, το σπίτι μας, ο τρόπος που ζούμε. Έχουν αλλάξει οι ρυθμοί. Δεν έχουμε εξυγχρονιστεί ως πολιτεία και κοινωνία να συνειδητοποιήσουμε ότι η ψυχοπαθολογία που πάντα υπήρχε, υπάρχει και θα υπάρχει, χρειάζεται άλλα όπλα, άλλα δεδομένα, κυρίως μιας πολιτικής εκπαίδευσης. Τι μπορούσε να γίνει? Το βασικό καταρχάς ήταν να ασχοληθεί η εισαγγελία. Από εκεί και πέρα μιλάμε για μια οικογένεια με 8 παιδιά, το ένα κάει και στο τζάκι πριν από κάποια χρόνια. Φαίνεται ότι υπάρχει παθογένεια. Αυτή η παθογένεια όμως έχει μια αιτιολογία. Δηλαδή δεν έχω την έννοια να καταλάβουμε, να κατανοήσουμε ότι η οικογένεια χρειάζεται βοήθεια. Λείπει η μέρημνα, η φροντίδα και κυρίως η διασύνδεση. Της πολιτικής ιατρικής, της πρόληψης που χρειάζεται η οικογένεια. Η οικογένεια, ξέρετε, είναι ένας πολύ δύσκολος θεσμός. Είναι ένας ρόλος με πολλαπλές αντιδράσεις που οφείλουμε όλοι, οι ειδικοί, οι κοινωνικοί θεσμοί και κυρίως οι τοπικές κοινωνίες να αντιδράσουν γρήγορα.
Έχουμε μείνει σε μια αφελή λογική ότι τα παιδιά μας σήμερα είναι παιδιά, ότι δεν υπάρχει ανάπτυξη, όταν το διαδίκτυο το κυβερνάει την οικογένεια, κυβερνάει τα παιδιά μας. Η παιδοκεντρικότητα στην κοινωνία μας έχει αναπτύξει το διαδίκτυο τόσο ισχυρό, μάλιστα, ταχύτατο, σε μια μορφή εξέλιξης που ο γονιός δεν προλαβαίνει. Και θα σας πω και κάτι πολύ σημαντικό. Εάν σήμερα είχαμε τη δυνατότητα να πλησιάσουμε το σπίτι μας, να δούμε το πρόβλημα από μέσα και όχι απ' έξω, γιατί κάνουμε τώρα, συνεχώς αναλογιζόμαστε αυτά, ακριβώς, που βγάζουν τα προβλήματα. Δεν κάνουμε όμως τίποτα για να προλάβουμε το πρόβλημα. Έτσι, σε όλα εκ των υστέρων, κύριε Σκητή. Να προχωρήσουμε σε σύγχρονες αντιλήψεις ότι η πρόληψη είναι η παιδεία, είναι η μάθηση του γονιού που γίνεται παντού στον κόσμο, σε πάρα πολλά σύγχρονα κράτη. Ο γονιός σήμερα εκπαιδεύεται, δεν γεννιέται, δημιουργείται, γίνεται και αναπτύσσεται. Κύριε Ιωάννη, φοβάμαι ότι το επόμενο, ναι, παίρνοντας από τον κύριο Ασκητή ακριβώς αυτό που είπε, ας πούμε το ότι τον εκπαιδεύουμε. Υπάρχει η εμπιστοσύνη του γονιού στους θεσμούς που πρέπει να απευθυνθεί για να μπορέσει να πάρει τη βοήθεια. Γιατί ξέρει, ας πούμε, θεωρητικά τι πρέπει να κάνει. Γενικά, έχει εμπιστοσύνη στους θεσμούς που θα λειτουργήσουν. Κύριε Παπαγιάννου, ένα από το κρίμα πρέπει να κάνει. Αυτό που λέτε είναι πολύ σωστό ερώτημα. Ο γονιός σήμερα όμως είναι καχύποπτος και είναι και αρνητικός πάρα πολλές φορές. Το βλέπουμε από τα δικά μας προγράμματα και στο πανεπιστήμιο που κάνουμε, ότι δεν είναι σύμμαχος και δεν το έχουμε δείξει μια συνεχή ροή θετικής επίδρασης. Ότι η παρουσία σου, γονιέ, είναι πολύ σημαντική. Είναι πολύ πιο σημαντική από το να κυνηγάει ο αστυνόμος, τον δολοφόνο, τον εγκληματία, τον νοσηρά ψυχικά. Να δώσουμε, παρακαλώ, πολύ το λόγο και στην κυρία. Στο λόγο της οικογένειας. Ιωάννου, έρχεστε σε επαφή, κυρία Ιωάννου, συνεχώς. Και με εφήβους και με οικογένειες και με περιπτώσεις. Καταρχάς, εμάς που κάνουμε αυτή τη δουλειά και εσάς, μας προβληματίζει που καθημερινά έρχονται στην επιφάνεια και μακάρι να έρθουν όλες οι ιστορίες, γιατί πόσα δεν ξέρουμε. Και να καταδικαστούν οι ένοχοι τέτοιας ακρότητας. Λοιπόν, εγώ θα συμφωνήσω πάρα πολύ με τους προλήσαντες. Θα πω αυτό που συνήθως βλέπουμε κάθε φορά, είναι την μεμονωμένη περίπτωση και ακριβώς λείπει το κομμάτι της πρόνοιας και της πρόληψης. Από εκεί και πέρα, επειδή εύκολα μιλάμε για την ψυχοπαθολογία, επειδή είναι ίσως και πιο πιασάρικη και για τα μίντια, να πούμε ότι η ψυχοπαθολογία από μόνη της δεν αρκεί για να δούμε μία αποκλίνουσα συμπεριφορά ή μία εγκληματική συμπεριφορά. Παίζουν ρόλο όλοι αυτοί οι παράγοντες κινδύνου που αναφέρθηκαν και όχι μόνο σχετικά με την οικογένεια. Έτσι. Το κοινωνικό κεφάλαιο ενός ανθρώπου παίρνει μέσα και παράγοντες όπως το σχολείο. Άρα όταν η οικογένεια αποτυγχάνει, πρέπει να δούμε και στο σχολείο. Βλέπουμε σε αυτή την περίπτωση ότι τα παιδιά δεν πήγαιναν, για παράδειγμα. Και η εκπαίδευση δεν αφορά μόνο τους γονείς. Αφορά και όλους τους επαγγελματίες που ασχολούνται με τα παιδιά. Εκπαιδευτικοί, ψυχολόγοι, γιατί όπως πολύ σωστά είπε και ο κύριος Ασκητής και ο κύριος Παπαϊωάννου, τα δεδομένα αλλάζουν. Οπότε και η εκπαίδευση και ο τρόπος που αντιμετωπίζουμε και προσεγγίζουμε το κάθε θέμα, ειδικά με την έλευση του διαδικτύου, θέλει και νέους τρόπους αντιμετώπισης. Θέλω για να προλάβουμε, γιατί πρέπει σε λίγο να πάμε σε διάλειμμα, θέλω δύο κουβέντες από όλους σας για την ιστορία που λέγεται συγγραφέας παιδικών παραμυθιών. Πώς το λένε, παραμυθιών, παιδικών μυθιστορημάτων. Θέλω να δούμε πρώτα τη δήλωση του δικηγόρου του και αμέσως μετά να έρθουμε να το σχολιάσουμε. Δεν έχει ομολογήσει ακόμη κάτι. Προτίθεται όμως να δώσει την αληθινή διάσταση των πραγμάτων όπως τη βίωσε. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Δείξαμε το δικηγόρο του παιδιού του 14χρονου. Δεν πειράζει. Συμβαίνουν αυτά. Ο δικηγόρος του δήλωσε ότι κατέβαζε όλο αυτό το υλικό, θα το έχετε ακούσει, για να γράψει καινούργια βιβλία. Πώς το ακούτε αυτό, κύριε Παπαϊωάννου? Ακούστε, δεν μπορώ να κάνω κριτική σε οποιοδήποτε υπερασπιστικό ισχυρισμό. Έχει να κάνει, αυτό που μπορούμε να σχολιάσουμε, έχει να κάνει με την ποινική διαστρωμάτωση του αδικήματος. Δηλαδή το ότι για να συλληφθεί κάποιος εδώ και να κρατηθεί προσωρινά έχει τελέσει κακούργημα. Το κακούργημα ο ποινικός νομοθέτης όσον αφορά την παιδική πορνογραφία το θεσμοθετεί σε 4 περιπτώσεις πολύ συγκεκριμένες και είναι πολύ βαριές. Δεν αντιμετωπίζεται εύκολα με ένα επιχείρημα του τύπου το κατήχα σε τόσο μεγάλο όγκο για κάποιο άλλο ερευνητικό σκοπό. Ο οποίος ισχυρισμός γενικά είναι ένας ισχυρισμός που θέλει συζήτηση. Εδώ όμως έχουμε ένα πρόσωπο το οποίο πήγαινε σε σχολεία, ανοιγόταν και έλεγε δημοσίως ότι μιλάει με παιδιά στα κοινωνικά δίκτυα.
Εντάξει, είναι καλό να προσέχουμε στο συγκεκριμένο σημείο, στο στάδιο που βρίσκεται η διαδικασία, να αφήσουμε να μην ξέρουμε καλύτερα και κυρίως, εγώ αυτό θα ήθελα έτσι, από άποψη, από κοινωνική διάσταση να συστήσω, να πάψουμε να πέφτουμε από τα σύννεφα. Ναι. Ο παιδόφιλος δεν είναι ένας άνθρωπος με κέρατα και με κόκκινο πρόσωπο ή πράσινο. Είναι ένας άνθρωπος κανονικός που φαίνεται κανονικά και κρύβει το πρόβλημά του. Και έχει βρει και τρόπους να διεισδύει στα περιβάλλοντα που υπάρχουν παιδιά. Οπότε είναι ο κανόνας αυτό που βλέπουμε. Αυτό πρέπει να το ξέρουμε. Έτσι, κύριε Ασκητή, δύο πράγματα. Το ένα είναι ότι λέγεται ότι ζητούσε να μιλά στα σχολεία στα παιδιά χωρίς την παρουσία των καθηγητών. Και ένα δεύτερο, σε ένα βιβλίο που βρέθηκε και διαβάστηκε χθες, βρήκαν σημεία που περιγραφόταν βιασμός. Όλα αυτά ήταν κάποιες φωνές, κάτι έλεγε. Βεβαίως, εντάξει, όπως υπόθηκε πολύ σωστά, ότι δεν μπορεί να ξέρουμε ο κάθε άνθρωπος τι κουβαλάει μέσα του. Αυτό πρέπει, η ψυχή είναι άβυσος. Γι' αυτό και πρέπει να έχουμε τη δυνατότητα να προλαμβάνουμε τα δεδομένα και όχι απλώς να βλέπουμε τώρα τι πρέπει να γίνει. Θα ξαναγυρίσω, γιατί το κάθε περιστατικό έχει ιδιαίτερα χαρακτηριστικά που τώρα και τηλεοπτικά δεν έχει νόημα να τα αναπτύξουμε, γιατί δεν ξέρουμε. Και δεν μπορούμε να το εξαντλήσουμε και σε δύο λεπτά, προφανώς. Σαφέστατα ότι πίσω από κάθε σοβαρό πρόσωπο μπορεί να κρύβεται μια ψυχική διαταραχή, μια παθολογία. Ελάτε μαζί όμως να αγκαλιάσουμε ένα μήνυμα. Να φτιάξουμε ένα πρόγραμμα που διαφαρμόζει η Σκανδιναμία, η μισή Ευρώπη, που λέγεται Πόρτα-Πόρτα και είναι η τοπική κοινωνία. Το έχετε ξαναπεί για να ξέρουν τι γίνεται μέσα στα σπίτια. Που είπε σωστά η κυρία Ιωάννου. Κλείσω με την κυρία Ιωάννου. Έχουμε ένα λεπτό για να πούμε. Ζητώ συγγνώμη που σας διακόπτω, κυρία Ασκητή. Πρέπει να προλάβει λίγο για λόγους ισορροπίας, γιατί πρέπει να πάμε σε διάλειμμα. Θέλω να μας πείτε, κλείνοντας, για αυτό το πρόγραμμα. Έτσι τον έπιασαν τον άνθρωπο αυτό. Ναι. Τι είναι αυτό το πρόγραμμα? Λοιπόν, αυτό είναι ένα peer-to-peer πρόγραμμα. Τι σημαίνει? Είναι ένα δίκτυο ανταλλαγής κοινών αρχείων. Ναι. Δηλαδή, αν εγώ και εσείς, κυρία Μαυραγάνη, έχουμε η κάθε μία στο σκληρό μας υλικό το οποίο το συγκεντρώνουμε, αυτό διοχετεύεται σε αυτά τα προγράμματα με συγκεκριμένες λέξεις αναζήτησης. Τώρα, το τελευταίο που θέλω να πω, γιατί αντιλαμβάνομαι και τον περιορισμό του χρόνου, είναι αφού έχουμε στο προσκήνιο τέτοιες υποθέσεις τραγικές και τις μελετάμε, να δούμε και από πού προέρχεται αυτό το υλικό. Και στις περισσότερες περιπτώσεις, λυπάμαι που το λέω, προέρχεται από υλικό που έχουν ανεβάσει οι ίδιοι οι γονείς. Τα παιδιά έχουν παρουσία μόλις από 2,5 ετών στα social media, από φωτογραφίες όπως το πρώτο του μπανάκι, το πρώτο του μπάνιο στη θάλασσα, τι ωραία που κάνει τις ανάγκες του και είναι χαριτωμένο. Και οι γονείς τα ανεβάζουν θεωρώντας ότι όλα αυτά είναι χαριτωμένα, αλλά από πίσω τα σεξουαλικά αρπακτικά και οι παιδόφιλοι τρίβουν τα χέρια τους για τέτοια χάστα. Μακριά τα παιδιά μας από το διαδίκτυο, μακριά από τα social media, μακριά από όλα αυτά που λέτε, καραδοκούν παιδόφιλοι και τα χρησιμοποιούν για άλλους σκοπούς. Σας ευχαριστώ θερμά όλους. Ευχαριστώ πάρα πολύ.